Την ομάδα του Βόλου. Εσείς τώρα βλέπετε τις δύο ομάδες να μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Σόφι Μπίνε, Τουμαϊνή και Τσαφή. Να πω για ακόμα μια φορά. Κωνσταντινίδου, Φραγκοπούλου, Απίγιο, Αγγελίδου, Μουρατίδου, Βλάχου, Δορκάς, Κότσι, Σόφι Μπίνε, Τουμαϊνή και Τσαφή. Στον πάγκο θα κάτσουν οι Καραλιόλιου και Λεμενή, Αμαραντίδου, Αντωνιάδου, Ούφανη, Κούσκα και Παπά. Αυτές είναι οι δύο ομάδες που βλέπετε εσείς. Τις δύο ομάδες τον απαραίτητο χαιρετισμό. Πορτοκαλί σήμερα για τις Σιρήνες Ρεβενών. Ενώ να πω ότι διετής αναμέτρησης κ. Ναζίρης με βοηθούς τους κυρίους Καλοβριανίτη και Γιατσίδη της ΕΠΣ Μακεδονίας. Εδώ αρκετός κόσμος σήμερα στο Δημοτικό Στάδιο της Βέρειας. Να ευχαριστήσω και τους υπαλλήλους του Δημοτικού Σταδίου για όλες τις εξυπηρετήσεις που από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε. Γενικότερα ένα πολύ φιλόξενο περιβάλλον και αυτό καταγράφεται από τα θετικά της ημέρας. Μεγάλο κίνητρο για τις Σιρήνες, βρίσκονται στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας, με πρώτο τον Άρη 28 βαθμούς, Σιρήνες 27, Έαντας Πηλέας 25, Δόξα Δράμας 24, η Βέρεια με 23 βαθμούς, αρκετά ψηλά και η ομάδα της Βέρειας, Πανσεραϊκός 18, Κοντιακός Αλεξανδρούπολης 10, Νεφέλες Πιερίες 10, για την ομάδα των Σιρήνων που θέλει να μείνει στην κορυφή, θέλει να περάσει σήμερα στην πρώτη θέση. Και αυτά που ξέρουμε και αυτά που γνωρίζουμε είναι ότι ο στόχος είναι η επιστροφή στην εθνική κατηγορία για την ομάδα του κυρίου Κασιώτη. Περίπου 15-20 φίλαθλοι και της φιλοξενούμενης ομάδας ταξίδευσαν από τα Γρεβενά για να στηρίξουν τα κορίτσια των Σιρήνων. Πολύ περισσότερος φυσικά ο κόσμος από την γειτονική Βέρεια που κατέβηκαν και αυτοί να στηρίξουν τις κοπέλες της Βέρειας. Το παιχνίδι, όπως είπα, 15η αγωνιστική, ενώ τώρα αυτή τη στιγμή ξεκινάει το Νεφέλες Πιερίας, Δόξα Δράμας, Άρης Κιούρη Θεσσαλονίκης, Ελπίδες Καρδίτσας, Πανσεραϊκή είναι τα υπόλοιπα παιχνίδια. Ξεκινάει το παιχνίδι εδώ στην Βέρεια με τις γηπεδούχες να έχουν την κατοχή στο χώρο του κέντρου. Η Βέρεια εκεί θα πιέσει, η Τουμαϊνή θα παραχωρήσει πλάγιο out. Για την ομάδα της Βέρειας, από δεξιά το πλάγιο out αυτό. Η Μουρατίδου θα διώξει προς την Τουμαϊνή, θα πάρει την κεφαλιά, ενώ έχουν την κατοχή οι παίκτες της Βέρειας. Σταφυλίδου κρατάει την μπάλα, ενώ πιέζεται από την Τσαφή. Πλάγιο θα κερδίσουν οι Σιρήνες με την Φραγκοπούλου. Δορκάς, η μία από τις τρεις διεθνείς κενιάτισσες των Σιρήνων. Θα διώξουν οι της Βέρειας, Σταφυλίδου. Δεν θα συγκρατήσει την μπάλα, η μπάλα στο χώρο του κέντρου με την Τουμαϊνή να βλέπει την Λέιλα Απίγιο αριστερά. Τώρα για να δούμε την Κότσι. Κότσι με την μπάλα στα πόδια, το νέο απόκτημα όπως είπαμε της ομάδας των Γρεβενών. Απίγιο θα σηκώσει την μπάλα κάνοντας έντρας, Μπίνε, θα προσπαθήσει να μπει στη φάση, εκεί θα βρει η Ριδονίδου και θα μπλοκάρει την μπάλα, ενώ εδώ στην Βέρεια, Βέρεια Σιρήνες Γρεβενών 0-0, 15η αγωνιστική, πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι σήμερα εδώ από το Δημοτικό στάδιο της Βέρειας. Τσαφή θα κερδίσουν οι της Βέρειας με την Ελευθεριάδου, η οποία θα γυρίσει πίσω. Η Σπυριδονίδου θα προσπαθήσει να διώξει την μπάλα, η μπάλα θα περάσει πλάγιο out για τις Σιρήνες αριστερά, όπως επιτίθεται η ομάδα των Γρεβενών.
Απίγιο στο πλάγιο, θέλει να βρει την Τουμαϊνή. Τουμαϊνή κρατάει, Ζωή Βλάχου κρατάει την μπάλα. Απίγιο, Ντορκάς, Βλάχου, Φραγκοπούλου. Πολύ ωραία, κάνει μια προσποίηση, βρίσκει τη Βλάχου και αυτή την Ντορκάς. Τσαφί, Ντορκάς, αλλάζουν την μπάλα, Βλάχου. Εκεί θα κοπούν οι σιρήνες. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια από τις γηπεδούχες με την Πετράκη, η οποία πιέζει την Μουρατίδου. Μουρατίδου θα γλιστρήσει, Βλάχου, μονομαχή, Ντορκάς. Σηκώνει την μπάλα, ψάχνει να βρει την Μπίνε, θα κόψουν οι γηπεδούχες με την Εξουζίδου. Ντορκάς, Απίγιο, γυρίζει πίσω στη Μουρατίδου, αυτή βλέπει την Γκότσι, γυρίζει πολύ όμορφα η Γκότσι από αριστερά, δίνει στην Μπίνε, για να δούμε αυτή την επίθεση για τις Σιρήνες. Θα κοπεί αυτή η προσπάθεια της ομάδας των Γρεβενών. Ξεϊτανίδου, θα διώξει η Ελευθεριάδου, Απίγιο, Μπίνε, κατεβάζει την μπάλα η Σόφη Μπίνε, Τουμαϊνή, κρατάει η Τουμαϊνή, Γκότσι θα σηκώσει την μπάλα, Τσαφί θα πάρει την κεφαλιά, η μπάλα θα φύγει ψηλά πάνω από τα... Ο Λέτα Σπυριδονίδου έστησε την μπάλα στη μικρή περιοχή για να δώσει το ελεύθερο. Εκεί η Τουμαϊνή πιέζει. Θα πάρει το κόρνερ η ομάδα των Γρεβενών. Στο 5ο λεπτό της αναμέτρησης πίεσε η Τουμαϊνή. Κέρδισε αυτό το κόρνερ η ομάδα των Γρεβενών. Το κόρνερ. Τελεί η Μουρατίδου, αλλάζει με την Τουμαϊνή, ξανά Μουρατίδου, σηκώνει την μπάλα, κεντρική αμυντικός των Σιρήνων, η μπάλα θα περάσει κατευθείαν out πάνω από τα δοκάρια της Σπυριδονίδου. Καμία ανησυχία για την πορχέρο της Βέρειας. Θα βγει η μπάλα από την περιοχή της Βέρειας. Δεν θα καταφέρει Καλατζίδου να συγκρατήσει την μπάλα. Πλάγιο out για τις Σιρήνες με την Απίγιο. Γκότσι. Δεν θα συγκρατήσει την μπάλα η Γκότσι. Θα πάρει του Μαϊνή στη Βλάχου. Βλάχου θα γυρίσει πίσω στην Μουρατίδου. Εκεί πάει να γίνει το λάθος. Θα βγει στην επίθεση στα Φιλίδου. Δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Τώρα η Βλάχου αλλάζει με την Ντορκάς στο χώρο του κέντρου. Ντορκάς σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας την Μπίνε. Για να δούμε, θα βγει στη Σπυριδονίδου. Θα μπλοκάρει πριν η Μπίνε γίνει απειλητική. Στο χώρο του κέντρου η μπάλα. Απίγιο προσπαθεί να κατεβάσει. Βλάχου κατεβάζει την μπάλα στη Μουρατίδου και αυτή γυρίζει πίσω στην Κωνσταντινίδου που, όπως είπα, επέστρεψε μετά τον τραυματισμό της κάτω από τα καρέ. Τώρα η Φραγκοπούλου με την Τζαφή γυρίζει στο κέντρο, εκεί όμως δεν υπάρχει συμπαίκτριά της, την κυνηγάει. Τώρα οι γηπεδούχες με την Εξουζίδου ψάχνει να βρει την Σταφυλίδου, θα κόψει Φραγκοπούλου, του Μαϊνή, στην Βλάχου, Γκότσι, πολύ ωραία στην Μπίνε, Μπίνε κατεβάζει, η διεθνής Ολλανδέζα επιθετικός των Ρεβενών, Ντορκάς, του Μαϊνή, γυρίζει του Μαϊνή, βλέπει την Γκότσι από αριστερά, εκεί επιτηρείται από την Τερζόγλου. Απίγιο, σεντράρει Απίγιο, θα βγει η Σπυριδονίδου και θα μπλοκάρει την μπάλα. Έχουμε συμπληρώσει το 7ο λεπτό της ανανέτησης εδώ στο Δημοτικό Στάδιο Βέρειας. Βέρειας, Σιρήνες Γρεβενών 0-0. Με την ομάδα των Γρεβενών να έχει την κατοχή
Δορκάς αλλάζει με τη Φραγκοπούλου. Εκεί θα γίνει το λάθος. Βλάχου πιέζει να πάρει την μπάλα. Μπίνε. Βλέπει απέναντι την Γκότζη. Εκεί όμως πολύ ωραία η Περτζόγλου θα βγει για να αποτρέψει τον κίνδυνο αυτό. Συνεχίζουν οι Σιρήνες να πιέζουν με την Τουμαϊνή. Τουμαϊνή με την μπάλα στα πόδια. Τουμαϊνή, Ντορκάς. Θα επιχειρήσει να σουτάρει. Θα κερδίσει φάουλ η ομάδα της Βέρειας με την Εξουζίδου. Λίγα μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή της Βέρειας. Μπράβο κορίτσια! Θα εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Φραγκοπούλου ελέγχει την μπάλα, ενώ πιέζεται από τη Σταφυλίδου, αλλάζει με τη Μουρατίδου. Μπίνε, γυρίζει πολύ ωραία στην Απίγιο από αριστερά. Απίγιο, σεντράρει, η μπάλα θα φύγει out. Κυριάδου, θα γίνει το λάθος. Δορκάς, διώχνει της Βέρειας, Μουρατίδου, διώχνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου, εκεί παλεύει του Μαϊνή, θα κερδίσουν οι της Βέρειας τώρα και προσπαθούν να βγουν μπροστά στην επίθεση εκεί η Λέιλα Απίγιο, στην Αγγελίδου, Βλάχο μονομαχή, Δορκάς μπαίνει στη φάση, η μπάλα γυρίζει πίσω στην Κωνσταντινίδου και αυτή με τη σειρά της στην Μουρατίδου. Βλάχου στο χώρο του κέντρου, εδώ φεύγει η Γκότζη από αριστερά, δεν θα φτάσει πολλά ποτέ στην Γκότζη και τώρα η Βέρεια θα βγει στην αντεπίθεση με την Σταφυλίδου. Δορκάς σηκώνει την μπάλα, θέλει να βρει την Γκότζη του Μαϊνή. Κρατάει την μπάλα η του Μαϊνή, θα δώσει στην Βλάχου στην Μπίνε. Μπαίνει και στην μονομαχία η Τσαφή, θα διώξουν οι της Βέρειας πλάγιο out. Είναι Φραγκοπούλου αυτό το πλάγιο out. Ψάχνει να βρει την Μπίνε, κατεβάζει Μπίνε. Ενώ επιτηρείται από δύο παίκτες της Βέρειας. Τσαφή, θα κερδίσει εκ νέου πλάγιο out την ομάδα των αναμέτρησης. Τελικά το πλάγιο είναι για την ομάδα της Βέρειας. Με την υπόδειξη του επόπτη. Θα εκτελεστεί το πλάγιο από την Ελευθεριάδου. Εκεί θα πιέσει η Μπίνε, εκ νέου πλάγιο. Τώρα για την Βέρεια, Τσαφή θα βρει στην φάση, Μπίνε, θα κατεβάσει πολύ ωραία, Δορκάς. Στο χώρο του κέντρου η μπάλα με τη Μουρατίδου να ελέγχει. Φραγκοπούλου στην Δορκάς. Σηκώνει η Δορκάς ψάχνοντας την Τουμαϊνή. Τουμαϊνή, Γκότζη έξω από την περιοχή. Βλάχου θα σουτάρει και γκολ. Γκολ για τη Ζωή Βλάχου. Πολύ όμορφο γκολ από τη Ζωή Βλάχου. Πολλά μέτρα έξω από την περιοχή της Σπυριδονίδου. Βρήκε την ευκαιρία και με ένα τεχνικό. Έλα, δεν έγινε τίποτα, κορίτσια, πάμε! Πετράκη θα επαναφέρει την μπάλα για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ένα γκολ που προήλθε μετά από αρκετή πίεση της ομάδας των Βρεβενών στα καρέ της Σπυριδονίδου. Τώρα η Νικολέτα Σπυριδονίδου με την μπάλα. Εκεί θα γίνει το λάθος, πλάγιο out, θα κερδίσει η ομάδα των Βρεβενών. Τώρα η
Βέρεια προσπαθεί στο χώρο του κέντρου να βγει μπροστά. Η Τσαφή θα κερδίσει. Θα δώσει στην Φραγκοπούλου, του Μαϊνή. Θα κερδίσει. Έχετε τη δυνατότητα να το παρακολουθείτε από την αθλητική ανασκόπηση στο YouTube, στο Facebook, όπως εσείς θέλετε, εδώ από το Δημοτικό Στάδιο της Βέρειας. Να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο του Φάνη τον Κουρκούτα και τον πρόεδρο της ΕΦΣ Μαθίας, τον κύριο Κουρτζίλα, για την άδεια που εξέδωσε για να γίνει ζωντανό το παιχνίδι. Τέτοιες ενέργειες προάγουν το γυναικείο ποδόσφαιρο και τον αθλητισμό γενικότερα. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη φιλοξενία εδώ τους ανθρώπους της Βέρειας. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια της ομάδας των Γρεβενών. Γκότσι, μέσα στην περιοχή, Γκότσι, παλεύει εκεί, Βλάχου θα χάσει την μπάλα. Η ομάδα τώρα της Βέρειας προσπαθεί να βγει μπροστά. Εκεί θα βγει η Απίγιο πολύ ωραία, να δώσει στην Αγγελίδου και αυτή αμέσως να βρει την Γκότσι από αριστερά. Βλάχου με την μπάλα στα πόδια, γυρίζει πίσω στην Φραγκοπούλου. Βλάχου ξανά έξω από την περιοχή, ψάχνει να βρει την Γκότσι, θα κερδίσει του Μαϊνή με την μπάλα στα πόδια, θα σουτάρει. Εκεί θα κόψουν οι γηπεδούχες προσωρινά, αλλά η Τσαφή ξανά θα πάρει τον έλεγχο της μπάλας με την Τορκάς να γυρίζει πίσω στην Φραγκοπούλου. Βλάχου, Φραγκοπούλου, Βλάχου, θα γίνει το λάθος. Εξουζίδου προσπαθεί να κρατήσει την μπάλα, η μπάλα στην Τσαφή, από δεξιά θα περάσει όμορφα. Η Τσαφή, Πίνε, Βλάχου, προσπαθούν να συνεργαστούν, δεν θα τα καταφέρουν, θα βγει η Σπυριδονίδου. Σπυριδονίδου θα δώσει το βολέ. Κακοπούλου, Βλάχου. Τερζόγλου προσπαθεί και κρατάει την μπάλα, θα γυρίσει πίσω στην Σπυριδονίδου. Αλλάζουν την μπάλα μεταξύ τους οι δύο παίκτες της Βέρειας. Τσουζίδου, ξανά στην Τερζόγλου. Θέλει να πάρει μέτρα η ομάδα της Βέρειας, ανεβαίνει. Πετράκι, θα κρατήσει την μπάλα, εκεί θα βγει η Τσαφή πολύ ωραία και θα κερδίσει και θα δώσει στην Μπίνε. Μπίνε κρατάει, γυρίζει τη στην Τσαφή. Τσαφή βλέπει την κίνηση της Φραγκοπούλου, όμως εκεί θα κερδίσει η Τουμαϊνή. Προσπαθεί να βρει την Γκότσι, θα βγει στην Ιδονίδου και θα την ομάδα των Γρεβενών να προηγείται από το 11ο λεπτό με γκολ της ζωής Βλάχου, ένα πολύ όμορφο γκολ. Έξω από την περιοχή έπιασε ένα δυνατό σουτ, τεχνικό σουτ, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της Σπυριδονίδου, κάνοντας το 0-1, ενώ συνεχίζει να πιέζει η ομάδα των Γρεβενών, έχει την κατοχή. Του Μαϊνή, κρατάει του Μαϊνή. Θα γυρίσει πίσω στην Φραγκοπούλου. Φραγκοπούλου θέλει να βρει την Τσαφή, τσιπάει την μπάλα η Τσαφή. Για να δούμε, θα διώξουν της Βέρειας. Μουρατίδου πολύ δυνατά, θα βγει από αριστερά. Μουρατίδου σηκώνει την μπάλα. Η μπάλα θα περάσει. Θα διώξει η Ελευθεριάδου, η μπάλα στην Τορκάς. Σουτάρει η Τορκάς. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Τορκάς. Στο 18ο λεπτό η μπάλα. Τώρα οι γηπεδούχες θα γίνει το λάθος εκεί από την Σεϊτανίδου. Του Μαϊνή στην Τορκάς. Μουρατίδου, μία από τις πιο σταθερές παίκτριες της ομάδας των Γρεβενών. Πολύ εμπειρή παίκτρια, κεντρικός αμυντικός των Γρεβενών. Γκότσι, γυρνάει όμορφα η Γκότσι, περνάει. Πολύ ωραία προσπάθεια, θα δώσει στη Βλάχου έξω από την περιοχή, σουτάρει Βλάχου. Ακόμα μία πολύ μεγάλη ευκαιρία.
Σπυριδονίδου θα βγάλει από την εστία της. Προσπαθούν εκεί τις Βέρειες, θα κερδίσουν τώρα οι παίκτριες των Γρεβενών. Τελευταία στιγμή Εξουζίδου θα βγάλει την μπάλα από την περιοχή της Βέρειας. Ξανά η Μουρατίδου, στην Γκότσι. Γκότσι με την μπάλα στα πόδια, στην Τουμαϊνή. Τουμαϊνή κρατάει. Τουμαϊνή στην Ντορκάς. Φραγκοπούλου. Σηκώνει την μπάλα. Η μπάλα δεν θα βγει. Με την Τερζόγλου να έχει την κατοχή της. Τώρα οι παίκτες του κ. Σπυριδονίδη στην επίθεση θα κερδίσουν με την Γκότσι. Τουμαϊνή, κρατάει Τουμαϊνή, ενώ επιτηρείται από τη Σπυριδονίδου. Τουμαϊνή θα πάρει το πλάγιο out του πρωταθλήματος της Β' Εθνικής Κατηγορίας Γυναικών. Βερία, Σιρήνας Γρεβενών 0-1 από το 11 με γκολ της Βλάχου. Φραγκοπούλου, Ντορκάς. Φραγκοπούλου θα χάσει την μπάλα. Βγαίνουν τώρα από την άμυνά τους, αλλά χωρίς αποτέλεσμα η απόκριση αυτή. Η μπάλα στα πόδια της Αγγελίδου. Μουρατίδου. Γκότσι. Βλάχου θα γυρίσει στην Αγγελίδου. Στην Ντορκάς. Κρατάει την μπάλα η Ντορκάς και βλέπει την Τουμαϊνή. Η μπάλα μεταφέρεται αριστερά στην Γκότσι. Τώρα η Βέρεια με την Πετράκη. Θα πάρει την μπάλα η Πετράκη, εκεί όμως θα γυρίσει πολύ γρήγορα η Βλάχου και θα επανεκτήσει την μπάλα. Η Πετράκη πιέζει και θα κερδίσει την μπάλα. Πετράκη με την μπάλα στα πόδια. Μπάλα στο χώρο του κέντρου. Καλαϊτζίδου. Πιέζει η Απίγιο να γίνει το λάθος. Μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ελευθεριάδου. Για να δούμε τώρα αυτή την προσπάθεια της Βέρειας με την Σταφυλίδου. Ενώ η Φραγκοπούλου την πιέζει, θα κερδίσει φάουλ η παίκτρια. Μουρατίδου θα μεταφέρει την μπάλα προς την πλευρά της Βέρειας. Πετράκη πολύ ωραία θα γυρίσει, θα πάρει πολύ ωραία την μπάλα από την Αγγελίδου. Μπάλα στο χώρο της μεσάς γραμμής. Εξουζίδου σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας να βρει την Πετράκη. Καμία ανησυχία για την Κωνσταντινίδου. Κωνσταντινίδου θα αλλάξει με τη Μουρατίδου. Σηκώνει την μπάλα η Μουρατίδου ψάχνοντας την Πίνε. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Θα βγει η Σπυριδονίδου. Η μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής με την Ντορκάς. Ντορκάς θα κάνει το φάουλ του Ντορκάς. Φάουλ της Ντορκάς πάνω στην Σταφυλίδου. Φάουλ θα εκτελέσει. Η Βέρεια με την Ελευθεριάδου. Στην Σεϊτανίδου. Εξουζίδου ψάχνει να βρει την Πετράκη. Η Μουρατίδου όμως θα κατεβάσει την μπάλα. Βλάκου, πολύ ωραία στην Ντορκάς. Μπίνε, όμορφα στην Τουμαϊνή. Μπίνε ξανά. Βλέπει από αριστερά την Λέιλα Απίγιο. Απίγιο θα γυρίσει στην Γκότσι. Μπίνε. Θα διώξουν οι παίκτες της Βέρειας. Βλάχου. Σου της Βλάχου. Σιρήνας Γρεβενών 0-1. Τώρα η Βέρεια προσπαθεί να πάρει μέτρα με τη Σταφυλίδου. Θα διεκδικήσει τσαφή, δεν θα πάρει την μπάλα. Πετράκη. Για να δούμε. Προσπάθησε
προσπάθησε να πάρει την μπάλα για να φύγει στην επίθεση. Εκεί έκοψε η Αγγελίδου. Τώρα Βλάχου, Γκότσι, πιέζεται από τη Σπυριδονίδου. Πλάγιο για την ομάδα της Βέρειας. Μετά το γκολ, οι γηπεδούχοι προσπαθούν να ισορροπήσουν, προσπαθούν να πάρουν μέτρα. Όρθιος ο κ. Σπυριδονίδης δίνει εντολές να βγουν μπροστά στην επίθεση. Μουρατίδου θα σηκώσει την μπάλα, ψάχνοντας την Μπίνε, κεφαλιά της Μπίνε στην Τουμαϊνή. Εκεί θα βγάλουν οι παίκτριες της Βέρειας. Δορκάς θα κατεβάσει την μπάλα και θα γυρίσει πίσω στην Κωνσταντινίδου. Μουρατίδου, ενώ η Πετράκη προσπαθεί να πιέσει. Απίγιο σηκώνει την μπάλα, η μπάλα κατευθύνεται προς την Γκότσι. Θα κερδίσει πλάγιο out η ομάδα των Δρεβενών. Δορκάς, σηκώνει πολύ ωραία, βλέπει την Τζαφή από δεξιά. Η Τζαφή θα κατεβάσει την μπάλα. Εκεί πολύ σημαντική η παρέμβαση της Ελευθεριάδου. Μουρατίδου εκτελεί, θα βγει η Σπυριδονίδου. Θα κερδίσει φάουλ η πορτιέρα της Βέρειας. Φάουλ που έκανε η Ντορκάς πάνω στη... Συνέχεια στο παιχνίδι. Ιδανικές συνθήκες σήμερα, πολύ ωραίος καιρός στην Βέρεια. Σε καλή κατάσταση ομολογουμένως και το γήπεδο, παρότι τις προηγούμενες ώρες έβρεξε αρκετά στην πόλη της Μαθίας. Ντορκάς θα γυρίσει, πιέζεται η Ντορκάς, γυρίζει πίσω στην Κωνσταντινίδου, η οποία έχει βγει από την αιστεία της. Κωνσταντινίδου, μετά τον μακρύ τραυματισμό της, επανήλθε στα goal post της ομάδας των Δρεβενών. Ντορκάς πολύ ωραία στη Φραγκοπούλου. Τσαφή δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την Μίας που βιάζεται. Διεξουζίδου στρών για τις γηπεδούχες. Αλλάζει την απόφαση του ρέφερη. Τελικά το φάουλ για την ομάδα των Δρεβενών. Μουρατίδου εκτελεί, σηκώνει την μπάλα ψηλά, ψάχνοντας την Τζαφή από δεξιά. Τζαφή κρατάει πολύ ωραία. Δορκάς σηκώνει την μπάλα βλέποντας την Γκότσι από αριστερά. Γκότσι με την μπάλα στα πόδια. Θα σουτάρει Γκότσι, καμία ανησυχία. Όλη τη χρονιά τα ίδια. Όλη τη χρονιά. Σπυριδονίδου κάνει την μπάλα από την περιοχή της στο χώρο του κέντρου, μονομαχή Βλάχου με την Τερζόγλου. Γκότσι, η μπάλα θα φύγει πλάγιο για την ομάδα των Δρεβενών. Απίγιο κρατάει την μπάλα, Γκότσι γυρίζει πίσω στη Βλάχου. Βλάχου θα παραχωρήσει πλάγιο. Πιέστηκε η Βλάχου εκεί από την Πετράκη. Πλάγιο για την ομάδα της Βέρειας. Απίγιο. Βλάχου. Μπίνε. Θα βγει πολύ όμορφα. Πολύ δυνατή ισορροπήση, να πάρει μέτρα, να βγει στην αντεπίθεση. Αγγελίδου, Τουμαϊνή, Βλάχου.
Απίγιο, Γκότσι, πολύ ωραία γυρίζει Γκότσι, στην Τουμαϊνή, στην Ντορκάς. Εκεί θα κλέψουν οι παίκτες της Βέρειας. Σταφυλίδου με την μπάλα στα πόδια, ενώ την επιτηρεί η Φραγκοπούλου. Θα γυρίσει πίσω στην Εξουζίδου. Αγγελίδου κατεβάζει στην Φραγκοπούλου. Φραγκοπούλου. Θα κερδίσει Πλαγιώτ η ομάδα των Γρεβενών. Πλαγιώτ θα εκτελέσει Φραγκοπούλου. Τζαφή. Θα διώξουν της Βέρειας σε νέο Πλαγιώτ για την ομάδα των Γρεβενών. Είναι Τζαφή, θα κερδίσει την μπάλα. Θα πάρει και το Πλαγιώτ από δεξιά όπως επιτίθεται. Είναι, κρατάει την μπάλα. Ντορκάς σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας την Τουμαϊνή, εκεί θα βγει άμυνα. Ντορκάς παλεύει με την Εξουζίδου. Θα γίνει το λάθος, τώρα το πλάγι. Η Μπίνε τώρα κρατάει την μπάλα από δεξιά. Θα σεντράρει πολύ όμορφα. Τουμαϊνή θα πάρει το rebound. Βλάχου έξω από την περιοχή στην Τουμαϊνή. Κρατάει Τουμαϊνή. Ντορκάς. Ντορκάς θα σουτάρει δυνατά. Εκεί θα πέσει. Πολύ ωραία Σπυριδονίδου. Θα πάρει και το φάουλ. Τώρα η Βέρεια προσπαθεί να βγει από τα καρέτης. Με την Σταφυλίδου να κινείται από αριστερά, όμως η Φραγκοπούλου σε καλύτερη θέση θα πάρει την μπάλα και θα την μεταβιβάσει στην Κωνσταντινίδου και αυτή στην Μουρατίδου. Μουρατίδου ψάχνει να βρει την Γκότσι, δεν θα τα καταφέρει, μπάλα στην Απίγιο. Εκεί θα βγει, προσπαθεί να βγει η Τουμαϊνή να κερδίσει την μπάλα. Τώρα η Βέρεια θα γίνει το λάθος. Εξουζίδου θα κερδίσει ένα. Για να δούμε αυτή τη στημένη φάση για την ομάδα της Βέρειας. Τώρα το ενδιαφέρον στην περιοχή των Σιρήνων. 35 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο εδώ στη Βέρεια. Γελίδου πάει να γίνει το λάθος. Θα βγει η Κωνσταντινίδου και θα μπλοκάρει την μπάλα σε αυτό το κίνδυνο που πήγε να δημιουργηθεί έξω από την περιοχή των Γρεβενών. Απίγιο στην Γκότσι. Γκότσι με την μπάλα στα πόδια. Θα δει την Τουμαϊνή. Θα αργήσει η Τουμαϊνή να πάει πάνω στην μπάλα. Αγγελίδου πάει να γίνει το λάθος. Πετράκη, θα κερδίσει την μπάλα η Πετράκη. Πολύ ωραία ενέργεια από την Πετράκη. Η Απίγη όμως θα της κλέψει την μπάλα. Αγγελίδου. Κωνσταντινίδου. Θα βγάλει την μπάλα πλάγιο out. Η Βέρεια τώρα με την Εξουζίδου. Η Γκότσι πιέζει για να κλέψει την μπάλα, την κερδίζει η Απίγιο και βγάζει την μπάλα προς το κέντρο, εκεί που είναι μόνο παίκτες της Βέρειας. Για να δούμε. Κωνσταντινίδου δεν θα έχει πρόβλημα, θα μπλοκάρει την μπάλα για να δώσει συνέχεια. 39 λεπτά στο δημοτικό στάδιο Βέρειας. Βέρειας είναι Γρεβενών 0-1 με γκολ της Ζωής Βλάχου στο 11ο λεπτό. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Για να δούμε τώρα. Εξωγύρω στο έλεγχο. Να θυμίσω
ξεκινήσω να πω τα υπόλοιπα παιχνίδια. Νεφέλες Πιερίας Δόξα, Δράμας, Άρης Κίουρη Θεσσαλονίκης, Ελπίδες Καρδίτσας, Πανσεραϊκή. Δεν τρέπεσαι λίγο, ρε, δεν τρέπεσαι λίγο. Ενώ ρε πω έχει ο Έργος Πηλέας σήμερα. Θα χτυπήσουμε κιόλα. Για να δούμε τώρα την Βέρεια που έχει πάρει μέτρα, έχει ανέβει, φανερά πιο βελτιωμένη από τα πρώτα λεπτά. Δοκάς, Βλάχου, ενώ πιέζουν ψηλά οι της Βέρειας, θέλουν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Η Φραγκοπούλου θα γυρίσει πίσω στην Κωνσταντινίδου, εκεί η Πετράκη προσπαθεί να πιέσει. Η Κωνσταντινίδου θα βγάλει την μπάλα, Δοκάς, Φραγκοπούλου, στην Ντορκάς, σηκώνει την μπάλα, βλέπει την Μπίνε, μαζί με την Κότσι, Μπίνε, κρατάει, δίνει στην Κότσι, Κότσι, θα πλασάρει, η μπάλα θα φύγει ψηλά, out από την αιστεία της Σπυριδονίδου. Η Λουκασιώτη, μία από αυτές, Κότσι, πλάσαρε την Σπυριδονίδου, δεν κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίκτυα, τώρα η Ντορκάς θα πάρει την κεφαλιά, στην Μπίνε, Μπίνε, φέρνει την μπάλα στο αριστερό, Μπίνε θα σουτάρει, η μπάλα θα φύγει out από το δεξί κάθε το δοκάρι του Σπυριδονίδου. Βέρειας Ειρήνες 0-1, 15η αγωνιστική του πρωταθλήματος της Β' Εθνικής Κατηγορίας Γυναικών. Σταφυλίδου πολύ ωραία, θα κρατήσει την μπάλα. Εξοζίδου, δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Φραγκοπούλου στο πλάγιο, Εξουζίδου θα αποκρούσει, πλάγιο για την ομάδα του. Ντορκάς, κρατάει την μπάλα, Μουρατίδου, παίρνει μέτρα η Μουρατίδου, σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας την Τουμαϊνή, περνάει η μπάλα του Τουμαϊνή απέναντι στην Σπυριδονίδου, κρατάει η Τουμαϊνή. Με την Σπυριδονίδου να στείλει την μπάλα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Τερζόγλου. Η μπάλα τώρα στη μεσαία γραμμή, θα κερδίσουν ξανά οι Σιρήνες του Μαϊνή. Προσπαθεί να κατεβάσει. Σταφυλίδου θα χάσει από την Ντορκάς. Πολύ καλή Ντορκάς στο χώρο του κέντρου. Ανεβάζει την Απίγιο, Γκότσι. Θα χάσει την μπάλα η Γκότσι. Τώρα προσπαθούν να βγουν της Βέρειας. Θα γίνει το λάθος του Μουρατίδου, παίρνει την μπάλα. Απίγιο. Λάθος και από την Απίγιο. Και παίξε καλά. Πήγαινε! Μουρατίδου. Προσωρινά θα κόψει την μπάλα. Η μπάλα στα πόδια της Πετράκη που σηκώνει την μπάλα ψηλά. Ψάχνοντας τη Σταφυλίδου. Κωνσταντινίδου θα βγει και θα μπλοκάρει την μπάλα σε αυτή την επίσκεψη των επιθετικών της Βέρειας. Πετράκη σήκωσε την μπάλα ψάχνοντας την Σταφυλίδου. Εκεί βγήκε η Κωνσταντινίδου και μπλόκαρε. Είναι Αγγελίδου θα κατεβάσει την μπάλα. Λάθος η μεταβίβαση. Βλάκου πιέζει. Η Εξουζίδου σηκώνει την μπάλα ψηλά. Στο έδαφος η Βλάκου. Φραγκοπούλου. Πετράκη με την μπάλα στα πόδια. Πετράκη κρατάει, περνάει την Αγγελίδου. Πετράκη βγάζει στον χώρο. Για την Σπυριδονίδου, εκεί θα βγει η Κωνσταντινίδου. Και πριν γίνει απειλητική, η μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Θα βγει η Ντορκάς. Ντορκάς θα βρει την Κότσι απέναντι και αυτή θα γυρίσει στη Βλάκου.
Βλάχου θα πάρει την κόντρα. Βλάχου κρατάει και παίρνει μέτρα. Λάθος η μεταβίβαση, αλλά η Απίγιο θα σηκώσει την μπάλα ψάχνοντας την Μπίνε. Εκεί δεν συνεννοούνται Δορκάς και Μπίνε. Και τώρα η Βέρεια προσπαθεί να βγει μπροστά με την Πετράκη. Μουρατίδου και Πετράκη, για να δούμε αυτή την μονομαχία. Πετράκη, αλλά θα περάσει την τελική γραμμή. Ενώ τώρα ο διαιτητής αναμέτρησε, ο κύριος Ναζίρης, σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου εδώ στην Βέρεια, στο Δημοτικό Στάδιο Βέρειας. Βέρειας Ειρήνας Γκρεβενών 0-1. Ημίχρονο παιχνίδι, όπως είπαμε, της 15ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της Β' Εθνικής Κατηγορίας γυναικών μεταξύ της τοπικής ομάδας της Βέρειας και της Ειρήνας Γκρεβενών. Οι φιλοξενούμενοι συγκροτούνται 1-0 από το 10ο λεπτό με γκολ της Βλάχου, ενώ τώρα ο διαιτητής αναμέτρησε ο κύριος Ναζίρης θα στηρίξει για το δεύτερο ημίχρονο που ξεκίνησε με μια αλλαγή για τις γηπεδούχες. Η Ζακουρίου μπήκε στο αγωνιστικό χώρο, θα σας πούμε σε λίγο και αντικατέστησε. Τώρα η Μπίνε βγάζει πολύ ωραία στην Τσαφή από δεξιά. Τσαφή, για να δούμε, Τσαφή δεν θα μπορέσει. Θα μπει στη μονομαχία Εξουζίδου, θα κερδίσει την μπάλα σε αυτή την πρώτη εμφάνιση, πρώτη επίσκεψη των Σιρήνων με την Τσαφή από δεξιά. Τώρα η Βέρεια προσπαθεί να βγει στο χώρο του κέντρου και θα κλέψει η Βλάχου. Η Τσαφή γυρίζει πολύ όμορφα. Η Τσαφή θα δώσει στην Μπίνε και αυτή στη Βλάχου. Βλάχου στην Τουμαϊνή, κρατάει η Τουμαϊνή. Θα κάνει το λάθος εκεί, θα βγει ωραία η Φραγκοπούλου. Πλάγιο out για την ομάδα της Βέρειας. Ζίδου θα κατεβάσει την μπάλα, η μπάλα όμως θα περάσει από την γραμμή του πλάγιο out για τις Σιρήνες. Δεξιά, όπως επιτίθεται η ομάδα των Βερβενών. Μπίνε. Ενώ το δίκτυο δυστυχώς δεν είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Αποκαταστάθηκε η σύνδεσή μας εδώ με την Βέρεια. Δορκάς, Τουμαϊνή, κρατάει την μπάλα Τουμαϊνή, θα δώσει στην Βλάχου. Βλάχου στην Γκότσι, κρατάει Γκότσι, Βλάχου θα σουτάρει. Τώρα η Βέρεια, για να δούμε την αντίδραση των γηπεδούχων. Η Απίγιο θα διώξει, όμως θα κερδίσουν ξανά η της Βέρειας. Στη Ζηλονίδου θα γίνει το λάθος. Δορκάς, Γκότσι, Απίγιο σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας την Μπίνε. Εκεί θα κατεβάσει η Τουμαϊνή, περνάει πολύ ωραία η Τουμαϊνή. Δεν θα συνεννοηθούν με την Γκότσι. Μπλόκαρε η Σπυριδονίδου, τώρα η Δορκάς θα κατεβάσει την μπάλα. Φάουλ θα κερδίσουν οι γηπεδούχες με την Εξουζίδου. Λίγα μέτρα στο χώρο του κέντρου. Πετράκη, θα γυρίσει όμορφα στην Εξουζίδου. Σηκώνει την μπάλα Εξουζίδου, εκεί η Φραγκοπούλου θα κόψει την μπάλα. Ξανά η μπάλα τελικά θα κερδίσει η Τσαφή, κρατάει την μπάλα η Τσαφή. Σταφυλίδου δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα. Πλάγιο out για τις Ειρήνες. Φραγκοπούλου, Μπίνε, κατεβάζει όμορφα η Μπίνε, κρατάει την μπάλα.
του Μαϊνή, γυρίζει του Μαϊνή. Τσαφή, δεξιά όπως επιτίθεται η ομάδα των Βρεμενών, θα δει την Μπίνε, η οποία θα πάρει την μπάλα. Μπίνε, θα φέρει την μπάλα στην κορυφή της μεγάλης περιοχής, εκεί θα διώξουν οι της Βέρειας. Για να δούμε τώρα την Πετράκη. Περνάει Πετράκη όμορφα, την Απίγιο, θα κοπεί όμως από την Μουρατίδου. Φαουλ θα δώσει ο Ρέφερ. 5ο λεπτό της επανάληψης, 50ο του αγώνα εδώ στην Βέρεια. Βέρεια Ειρήνας Βρεμενών 0-1 και φαουλ τώρα για την ομάδα της Βέρειας. Σουζίδου σηκώνει την μπάλα ψηλά, Ντορκάς βγάζει την άμυνα. Σπυριδονίδου κοντά στην Απίγιο, η μπάλα θα γυρίσει. Βλάκου πολύ ωραία στην Τουμαϊνή και αυτή στην Απίγιο. Απίγιο ψάχνει να βρει την Κότζη, δεν θα τα καταφέρει. Τερζόγλου θα κάνει το λάθος. Τουμαϊνή θα κατεβάσει την μπάλα. Βλάκου με την μπάλα στα πόδια, κρατάει και δίνει στην Τουμαϊνή. Θα γίνει το λάθος από την Τουμαϊνή και τώρα η Πετράκη. Πετράκη με την μπάλα στα πόδια, θα περάσει τη Μουρατίδου. Πετράκη περνάει, εκεί Αγγελίδου θα πέσει, θα κερδίσει την μπάλα ξανά. Πετράκη. Σπυριδονίδου θα σουτάρει πολύ ψηλά πάνω από... Είναι επικίνδυνη μπροστά η ομάδα της Βέρειας με την Πετράκη. Πλησιάζει στην εστία της Κωνσταντινίδου, πριν όμως ακόμη δεν έχει κάνει τη μεγάλη ευκαιρία μπροστά στα καρέ της Κωνσταντινίδου. Βλάχου θα πάρει την κεφαλιά. Εκεί. Ντορκάς, άσχημα θα διώξει Ντορκάς. Για να δούμε την Εξουζίδου τώρα. Θα κερδίσει το φάουλ η Εξουζίδου από την Ντορκάς, από την Απίγιο. Δεξιά όπως υπετίθεται η ομάδα της Βέρειας. 7ο λεπτό της επανάληψης, 52ο του αγώνα. Εξουζίδου παίρνει λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί, θα βγει η Κωνσταντινίδου χωρίς κανένα πρόβλημα και θα μπλοκάρει την μπάλα, ενώ ο κύριος Χασιώτης σηκώνει δύο παίκτριες για ζέσταμα και Λεμένη και Καραλιόλιου θα ετοιμαστούν. Βλάκου θα κερδίσει. Τσαφή. Βλέπει την Πίνε, θα κάνει λάθος. Τουμαϊνή θα κλέψει. Τουμαϊνή απέναντι από την Σπυριδονίδου. Μεγάλη απόκριση για την Σπυριδονίδου σε αυτό το σούτ της Τουμαϊνή. Τώρα η Βέρεια. Μουρατίδου θα κρατήσει. Πολύ ωραία στη Βλάκου. Ξανά Μουρατίδου. Λεϊλά ελέγχει την μπάλα. Κωνσταντινίδου θα γίνει το λάθος. Σπυριδονίδου, για να δούμε αυτή την προσπάθεια με την Πετράκη. Θα γίνει το λάθος, η Απίγιο θα διώξει προσωρινά την μπάλα έξω από την περιοχή των Σιρήνων. Σπυριδονίδου ξανά, θα σηκώσει την μπάλα. Ντορκάς απαιτούει. Τσαφή θα βγάλει την μπάλα έξω από την περιοχή των Σιρήνων. Πιέζει η Βέρεια. Έχει μπει πιο δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο η ομάδα της Βέρειας. Εξουζίδου κρατάει την μπάλα, ενώ την επιτηρεί η Ντορκάς, θα πέσει, θα την κόψει. Πλάγιο out για τη Βέρεια, να πω ότι μπήκε πολύ διαφορών και να βγαίνει στις αντιπιθέσεις με την Πετράκη, όπως είπα, που είναι πολύ επικίνδυνη. Γκότσι, Τουμαϊνή, Γκότσι, θα χάσει την μπάλα. Γκότσι.
λάθος, Βλάχου. Λεϊλά Απίγιο βλέπει την Μπίνε. Μπίνε. Δεν θα περάσει. Θα κόψει πολύ ωραία η άμυνα της Βέρειας. Μουρατίδου κατεβάζει. Μπίνε. Βλάχου πολύ ωραία, θα δει την Μπίνε από αριστερά. Μπίνε από αριστερά. Κρατάει. Μπίνε. Αρκεί να γυρίσει, τώρα θα περάσει η Μπίνε. Κόρνερ για την ομάδα των Γρεβενών. Μουρατίδου, αλλάζει με την Τουμαϊνή. Ξανά Μουρατίδου, σηκώνει την μπάλα ψηλά, θα βγάλουν της Βέρειας. Απίγιο πιέζει για να κλέψει. Αγγελίδου διώχνει την μπάλα. Εκεί η Ντορκάς θέλει να πιέσει για να κερδίσει. Θα κατεβάσει την μπάλα η Ντορκάς, Τουμαϊνή. Σουτάρει Τουμαϊνή. Η μπάλα θα φύγει λίγο out από την αιστεία της Κυριακίας στο παιχνίδι. Πολύ πιο ενδιαφέρον θεωρώ το δεύτερο ημίχρονο εδώ στη Βέρεια. Με μια Βέρεια να δείχνει διαφορετικό πρόσωπο σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Τώρα θα κερδίσει η ομάδα της Βέρειας. Θα γίνει το λάθος. Φραγκοπούλου, Ντορκάς. Φραγκοπούλου θα γίνει λάθος. Βλάχου. Ντορκάς γυρίζει πίσω στην Κωνσταντινίδου. Κωνσταντινίδου ψάχνει να βρει την Μπίνε από αριστερά, η μπάλα θα φύγει. Πλάγιο out για την Βέρεια. Και όσο το 1-0 πλάγιο για την μπάλα των Γρεβενών. Γκότσι, κατεβάζει Γκότσι. Πίγιο θα κερδίσει η ομάδα της Βέρειας με την Τερζόγλου. Ζάει τη Τζαφή από τον υπόπτη που ελέγχει την περιοχή της γηπεδού. Αξουζίδου στο χώρο του κέντρου. Λουκάς στην Τουμαϊνή. Τουμαϊνή με την μπάλα στα πόδια. Βλέπει πολύ ωραία την Κότσι. Θα βγει η Κυριδονίδου πριν την Κότσι γίνει απειλητική και θα παραχωρήσει πλάγιο out για την ομάδα των Γρεβενών. Πολύ ωραία κάθετη πάσα που έβγαλε Τουμαϊνή. Ντορκάς, Φραγκοπούλου, Τουμαϊνή, Ντορκάς, λάθος της Ντορκάς, η μπάλα θα φύγει out και η ομάδα των Γρεβενών στο γήπεδο όπως μπήκε στο πρώτο ημίχρονο. Οι παίκτες της Βέρειας έχουν τη δυνατότητα να κάνουν κίτρινη κάρτα τώρα του... Παρατήρηση γιατί είναι δύο όχι! Είναι παρατήρηση! Πλάγιο έκανε αυτό. Ναι, πλάγιο έκανε, σιγά τι έκανε. Η Λεϊλά θα θα εκτελέσει το πλάγιο, μονομαχίες στο χώρο του κέντρου. Μουρατίδου πολύ ωραία θα κόψει την μπάλα, θα δώσει στην Ντορκάς. Ντορκάς στην Τουμαϊνή, θα περάσει Τουμαϊνή από δεξιά. Για να δούμε, σηκώνει την μπάλα, θα βγει στη Ριδονίδου και θα μπλοκάρει την μπάλα και γρήγορα ψάχνει να βρει συμπαίκτριά της, στα Φιλίδου. Εκεί θα βγει η Φραγκοπούλου πολύ ωραία πάνω της, θα κόψει την μπάλα. Φραγκοπούλου με πολλά χιλιόμετρα σήμερα. Γκότσι θα κάνει το λάθος. Ζίδου. Τσακουρίδου.
πλάγιο για την ομάδα της. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η ομάδα της Βέρειας να πάρει μέτρα, να πάρει βήματα. Πάμε, Βέρεια! Πάμε! Δεν προλαβαίνει την μπάλα η Πυρεδονίδου. Δεν έχει να κάνει καθόλου με την εικόνα του πρώτου ημιχρόνου. Η Βέρεια είναι καλύτερη στα σημεία, έχει πάρει μέτρα. Φτάνει να το μετουσιώσει σε κάποιο τέρμα. Τώρα Δορκάς. Θα κατεβάσουν τώρα οι της Βέρειας με την Σουζίδου, η οποία βρίσκει την Πετράκη. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια της Βέρειας. Θα γίνει το σουτ. Ακόμα μία επίσκεψη. Ενώ συμπληρώνουμε 18 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, 63ο της αναμέτρησης εδώ στο Δημοτικό Στάδιο της Βέρειας, με την Μουρατίδου να κάνει το ελεύθερο. Μπίνε, κρατάει, γυρίζει όμορφα η Μπίνε, ψάχνει να δούμε την επιλογή της. Γκότσι, θα κάνει φάουλ η Γκότσι. Μεγάλης περιοχής και μεσές γραμμής για την ομάδα της Βέρειας. Τερζόγλου εκεί, μονομαχή, Γκότσι, Εξουζίδου, θα πάρει την μπάλα και ψάχνει μπροστά να βρει την Κακουρίδου. Εκεί θα γίνει το λάθος, η Απίγιο θα κάνει το λάθος, θα κερδίσει η Εξουζίδου, θα κοπεί από την Γκότσι. Εξουζίδου στο πλάγιο, Πετράκη θα κάσει την μπάλα, θα κερδίσει η Μπίνε. Μπίνε με την μπάλα στα πόδια, πολύ ωραία, αλλάζει με την Γκότσι, αυτή βγάζει στην Μαϊνή, θα βγει στη Ριδονίδου. Σταφυλίδου δεν θα κρατήσει την μπάλα, Ντορκάς θα πάρει μέτρα, θα δώσει στην Τουμαϊνή με την μπάλα στα πόδια, θα γυρίσει, θα δώσει στην Ντορκάς, Βλάχου, θα μπει στην περιοχή Βλάχου, για να δούμε, Γκότσι θα αποκρούσει η Σπυριδονίδου, πολύ μεγάλη απόκριση της Σπυριδονίδου σε αυτό το σουτ από κοντά της Γκότσι. Κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση. Τερζόγλου θα κλέψει την Μπίνε. Τερζόγλου με την μπάλα στα πόδια. Πυριδονίδου, Πετράκη. Επιτηρείται από την Βλάκου. Πετράκη κρατάει. Δυνατή η παλιά προς την Σταφυλίδου. Η μπάλα θα περάσει πλάγιο out για την ομάδα των Ρεβενών. Αλλαγή για την ομάδα των Ρεβενών στη συνέχεια του παιχνιδιού. Τουμαϊνή στην Πίνε, για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Θα βγει γρήγορα η Σπυριδονίδου που έχει γρήγορα τα αναγκαστικά, διαβάζει τις φάσεις και όλες οι επιλογές της ήταν σωστές σήμερα. Πηγιό εκεί θα χάσει την μπάλα, η Αγγελίδου θα διώξει. Καραμούτσα θα χάσει την μπάλα από την Μπίνε, του Μαϊνή, στο έδαφος η Μπίνε, φάουλ για τις Ειρήνες. Να εκτελέσει αυτό το φάουλ για την ομάδα των Γρεβενών. Μουρατίδου και Βλάχου, φεύγει η Βλάχου, η Μουρατίδου τώρα είναι αυτή η οποία θα εκτελέσει. Μουρατίδου, η μπάλα στην περιοχή της Σπυριδονίδου χωρίς κανένα πρόβλημα. Μπλοκάρει την μπάλα. 23 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο.
68ο λεπτό της αναμέτρησης εδώ στη Βέρεια. Βέρεια, Σιρήνες Γρεβενών 0-1 από το 11 με γκολ της Βλάκου για την ομάδα των Γρεβενών. Τώρα η Απίγιο θα περάσει πολύ ωραία στην Γκότσι. Γκότσι του Μαϊνή, το σουτ πολύ ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Είναι τώρα η αλλαγή, θα βγει από το... Τώρα θα παίξει στην δεξιά πλευρά, θα πάει να ενισχύσει την αριστερή πλευρά η Καραγιόλιου, με την Μπίνε και την Τουμαϊνή να παίζουν πιο ψηλά. Ο κ. Χασιώτης θέλει να διασφαλίσει το σκορ, θέλει να πετύχει ακόμη ένα τέρμα. Το 1-0, όπως είπαμε, είναι ένα κλειστό σκορ. Ένα σκορ το οποίο κάναμε τώρα αυτή την προσπάθεια. Τερζόγλου, ωραία στην Εξουζίδου. Εξουζίδου σηκώνει το κεφάλι, θέλει να βρει και βρίσκει την Τσαχουρίδου. Μπάλα σηκώνεται, Καραμούτσα δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα. Εκεί η Μουρατίδου θα αφήσει την μπάλα να φύγει, να περάσει την γραμμή. Δεν θα συγκρατήσει Πετράκη την Μπίνε, κατεβάζει όμορφα. Τερζόγλου όμως θα κερδίσει. Πετράκη, Πετράκη σηκώνει το κεφάλι ψηλά. Θα κερδίσουν οι Σιρήνες με την Τσαφή, η οποία βλέπει την Τουμαϊνή από δεξιά. Τουμαϊνή, Βλάχου, θα γίνει το λάθος. Σταφυλίδου, πολύ ωραία θα γυρίσει, θα δώσει στην Εξουζίδου, θα χάσει την μπάλα από την Απίγιο και τώρα οι Σιρήνες στην αντεπίθεση με την Καραλιόλιου. Καραλιόλιου κρατάει την μπάλα, γυρίζει στην Απίγιο. Μπίνε, προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα, εκεί η Τερζόγλου. Μπίνε, κερδίζει, θα δώσει στην Τουμαϊνή. Τουμαϊνή στην Τορκάς, στην Τσαφή. Τσαφή με την μπάλα στα πόδια. Ντορκάς, θα διώξουν οι της Βέρειας. Μουρατίδου, κρατάει την μπάλα η Μουρατίδου. Απίγιο από αριστερά. Μπίνε. Καραγιόλιου, εκεί θα κατεβάσει όμορφα την μπάλα. Πλάγιο out για την ομάδα της Βέρειας. Απίγιο θα διώξει εκ νέου την μπάλα σε πλάγιο out. Ξανά η Τερζόγλου. Μπάλα θα φύγει out κατευθείαν. Μουρατίδου. Μουρατίδου θα σηκώσει την μπάλα ψάχνοντας να βρει την Τουμαϊνή. Βλάχου θα κάνει το λάθος η Βλάχου. Τώρα η ομάδα της Βέρειας θα κόψει η Απίγιο. Εξουζίδου κρατάει, σηκώνει την μπάλα ψάχνοντας να βρει την Τσαχουρίδου. Βολματίες στο χώρο του κέντρου. Απίγιο, Μπίνε, κάνει στην Καραλιόλιου. Ενώ η Καραμούτσα θα γυρίσει την μπάλα και θα βγάλει flag out για τις 72ο λεπτό της αναμέτρησης. Απίγιο πολύ ωραία, θα κόψει την μπάλα, θα σηκώσει την μπάλα ψάχνοντας να βρει την Τζαφή, γιατί θα βγάλει η ομάδα της Βέρειας. Αγγελίδου θα διώξει την μπάλα πλάγιο out μετά την πίεση της Σταφυλίδου. Τσακουρίδου δεν θα συγκρατήσει,
Πηγαίνει να πιέσει του Μαϊνή, θα κερδίσει η Τσαφή του Μαϊνή με την μπάλα στα πόδια του Μαϊνή και τώρα στην αντεπίθεση η ομάδα των Γρεβενών. Μπίνε θα κάνει το λάθος, θα κερδίσει και πάλι του Μαϊνή με την μπάλα στα πόδια, θα χάσει. Δεν είναι σε καλή μέρα σήμερα η επιθετικός των Γρεβενών. Μουρατίδου, θα γίνει πάλι το λάθος. Μουρατίδου, Δορκάς, Καραλιόλιου, Δορκάς, του Μαϊνή, Δορκάς, θα χάσει την μπάλα η Δορκάς, Τσαφή, επιτηρείται. Θα διώξουν οι παίκτες της Βέρειας του Μαϊνή στην Απίγιο. Μπίνε, λάθος από την Μπίνε. Πάμε! Και τώρα η Βέρεια με την Τζακουρίδου, κρατάει Τζακουρίδου. Μουρατίδου θα διώξει την μπάλα. Ένα, μπράβο! Φύγε! Τσαφή στην του Μαϊνή. Μπίνε, θα κρατήσει την μπάλα η Μπίνε. Τώρα στην αντεπίθεση με την Κουζίδου, η Βέρεια. Φάουλ για την ομάδα της Βέρειας. Ενώ έχουμε συμπληρώσει 31 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, 76ο λεπτό της αναμέτρησης και η γηπεδούχος ομάδα η Βέρεια έχει κερδίσει ένα φάουλ έξω από την περιοχή του Στεφανίδου. Στην μπάλα η Σταφυλίδου πάει στην μπάλα, αλλά γίνεται το τείχος από την ομάδα των Γρεβενών. Σταφυλίδου, για να δούμε την επιλογή της. Σταφυλίδου παίρνει μια μεταφόρα, σουτάρει. Μεγάλη απόκληση της Κωνσταντινίδου. Πολύ μεγάλη απόκληση της Κωνσταντινίδου σε αυτό το τεχνικό δυνατό σουτ της Σταφυλίδου. Με το δεξί της χέρι βρήκε την μπάλα της Βέρειας από αριστερά όπως εξηγείται. Στο έδαφος παίκτρια της Βέρειας. Νομίζω είναι η Πετράκη, αν δεν κάνω λάθος, στο έδαφος. Ενώ έχει δώσει φάουλ ο διαιτητής αναμέτρησης. Φάουλ είναι, πες στην Αμερικανίδα να πάει. Ένα φάουλ που έχει κερδίσει η ομάδα της Βέρειας αριστερά όπως επιτίθεται και τώρα το ενδιαφέρον είναι στην περιοχή της ομάδας των Γρεβενών. Για να δούμε αυτή τη στημένη φάση. 34 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, 71ο λεπτό της αναμέτρησης εδώ στο δημοτικό στάδιο Βέρειας. Τώρα η Βέρεια σε αυτή τη στημένη φάση. Για να δούμε την εξέλιξη. Θα βγει με κεφαλιά η Βλάχου του Μαϊνή. Θα παραχωρήσει πλάγιο out. Φεύγει ο κίνδυνος. Σπυριδονίδου κοντά στην μπάλα, εκεί η Εξουσίδου
θα κατεβάσει μέτρα. Πίεσε! Προσπαθεί να πιέσει την άμυνα Δικιά των μας είναι! Βρετανών. Δικιά μας είναι! Οι Σιρήνες δεν μετουσιώσαν τις ευκαιρίες που είχαν ώστε να αυξήσουν το σκορ. Του Μαϊνή, Απίγιο, Τεζόγλου, Κίνες, Πέσει πάνω! Καραλιόλιου, Πέσει πάνω, μπράβο! Τεζόγλου. Ράγιο out για την ομάδα της Βέρειας. Ενδιαφέρον θα είναι τα τελευταία 10 λεπτά του παιχνιδιού. Μιας που, όπως είπαμε, το σκορ είναι κλειστό. Ένα εύθραυστο 1-0. Δικιά μας είναι! Ζίδου, Φραγκοπούλου, του Μαϊνή δεν θα καταφέρει να πάρει την μπάλα. Δικιά μας είναι! Πέρα! Πέρα! Ράγιο out για την ομάδα της Βέρειας. Ερζόγλου στο πλάγιο out. Μουρατίδου θα βγάλει, Καραγιόλιου πιο μακριά. Εσύ, Σουλτάν, εσύ! Δικιά μας Ελένη, μπράβο! Μπράβο, Ελένη! Γι' αυτό φάουλ είναι! Μπράβο! Μπράβο, ρε! Έλα, πάμε! Μπράβο! Πλάγιο out για την ομάδα της Βέρειας. Έχει υποχωρήσει κατά πολύ η ομάδα των Γρεβενών. Με την Βέρεια να έχει την κατοχή, να πλησιάζει στην περιοχή της Κωνσταντινίδου. Για να δούμε τι θα μας δείξει αυτό το τελευταίο δεκάλεπτο. Χωρίς τις καθυστερήσεις, Κωνσταντινίδου τώρα θα μπλοκάρει. Είναι το λάθος. Εξουζίδου θα κερδίσει το φάουλ και σε την κάρτα στην Μουρατίδου. Κεφάλα κόκκινη είναι! Πολύ δυνατά πήγε η Μουρατίδου πάνω στην Εξουζίδου, η οποία θα κερδίσει το φάουλ έξω από την μεγάλη περιοχή. Ενώ βλέπω την Κελεμενή να είναι έτοιμη να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Φαίνεται ότι προσπαθεί να αλλάξει κάποια πράγματα ο κύριος Κασιώτης. Δεν παρουσιάστηκε καλή η ομάδα των Βρετανών στο δεύτερο ημίχρονο. Με τη Βέρεια να πιέζει, να είναι έξω από τη μεγάλη περιοχή της Κωνσταντινίδου, να δημιουργεί τις προϋποθέσεις. Πιο μέσα, όλες μέσα! Πάνω στην μπάλα τώρα η Εξουζίδου, ενώ στο τείχος του Μαϊνή, Βλάχου και Καραγιόλιου. Εξουζίδου, για να δούμε την επιλογή της. 38 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, 83ο της αναμέτρησης. Εξουζίδου. Η μπάλα θα περάσει δυνατά πάνω από τα κεφάλια των επιθετικών της Βέρειας, θα περάσει out. Είναι πάντα ρευστό το αποτέλεσμα. Τώρα η Κωνσταντινίδου. Πετράκι, Πετράκι! Του Μαϊνή κρατάει, Καραγιόλιου θα γυρίσει στην Απίγιο και αυτή ψάχνει να βρει την του Μαϊνή. Καραγιόλιου θα μπει στη μονομαχία, θα κερδίσει πλάγιο out στο έδαφος η Καραγιόλιου. Ψάχνει να βρει την Πίνε. Πλάγιο out εκ νέου για την ομάδα των Βρεβενών. Ενώ βρισκόμαστε στο 24ο λεπτό της αναμέτρησης εδώ στη Βέρεια. Βέρεια Σιρήνας Γρεβενών 0-1. Του Μαϊνή. Απίγιο. Θα βγει στη Ριδονίδου και θα αποκρούσει. Θα μπλοκάρει την μπάλα στην μόνη. Και θα βγάλει την μπάλα από την περιοχή της. Φύγε, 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 μόλις! Εξουζίδου.
πόδια. Καραλιόλιου από αριστερά. Για τις Ειρήνες, Καραλιόλιου. Θα περάσει όμορφα η Καραλιόλιου. Θα μπει στην περιοχή Βλάχου. Βλάχου κρατάει. Θα κάνει το λάθος. Φάουλ για την ομάδα της Βέρειας, ενώ τώρα θα δείτε τη δεύτερη αλλαγή της ομάδας των Γρεβενών και Λεμενή θα μπει στον αγωνιστικό χώρο με την Τζαφή να αποχωρεί, πολλά χιλιόμετρα για την Τζαφή και Λεμενή μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο να δώσει έτσι, προσπαθεί να φρεσκάρει την ομάδα του ο κύριος Κασιώτης. Το παιχνίδι να συνεχίζεται. Εξουζίδου σηκώνει την μπάλα ψηλά. Απίγιο. Καραλιόλιου κρατάει. Θα κερδίσει φάουλ από την Εξουζίδου. Ένα δεύτερο ημίχρονο πάρα πολύ ενδιαφέρον στη Βέρεια. Με μια Βέρεια να δείχνει ένα διαφορετικό πρόσωπο στο δεύτερο ημίχρονο, να είναι στα σημεία καλύτερη από την ομάδα των Γρεβενών, όμως η ομάδα των Γρεβενών κρατάει ακόμα το σκορ υπέρ της. Τώρα Μουρατίδου θα σηκώσει την μπάλα ψάχνοντας να βρει την Καραλιόλιου, εκεί θα κερδίσει πλάγιο out η ομάδα των Γρεβενών. Το 7ο της αναμέτρησης και συνεχίζει το 0-1 ο σκορ για τις Ειρήνες Γρεβενών που έρχονται πίεση. Αγγελίδου τώρα θα σηκώσει ψάχνοντας να βρει μπροστά την Κελεμενή. Ντορκάς, του Μαϊνή θα μπει στην περιοχή, θα ανοίξει το κοντρόλ, θα βγει στην Ιδονίδου όπου χρειάστηκε η Πορκέρο. Όπου χρειάστηκε η Πορκέρο της Βέρειας ήταν στο πλάγιο. Είναι. Θα κάνει λάθος η Δίνο. Τσακουρίδου θα γυρίσει αλλά θα κάνει το λάθος. Τώρα η Μπίνε βγάζει απέναντι, θα βγει η Σπυριδονίδου, Ντορκάς με πολλά χιλιόμετρα, ξανά στην του Μαϊνή θα γυρίσει στη Φραγκοπούλου και Λεμενή σηκώνει για την του Μαϊνή κατεβάζει όμορφα, Φραγκοπούλου κρατάει την μπάλα τελικά, θα της πάρει την μπάλα στη Σπυριδονίδου. Απίγιο, συγκρατεί την μπάλα η Λέιλα Απίγιο, Καραλιόλιου, Βλάχου, Μπίνε, Κελεμένη, θα χάσει την μπάλα, Εξουζίδου, θα διώξει Μουρατίδου, δυνατές μονομαχίες, η μπάλα δεν φεύγει, και λίγο εκεί δεν θα συγκρατήσει, θα βγει Καραλιόλιου, Αγγελίδου, Μπίνε, πέφτουν κορμιά που λέμε εδώ στο γήπεδο, Ερζόγλου, επιμένει η Βέρεια, Μουρατίδου θα κάνει το λάθος, Αγγελίδου, Απίγιο, του Μαϊνή, κρατάει την μπάλα του Μαϊνή, θα βγάλει προς την Μπίνε, Μπίνε κρατάει την μπάλα, Βλάχου βγαίνει από αριστερά, Ερζόγλου θα κόψει, αλλά η Βλάχου θα πάρει ξανά την μπάλα, Μπίνε, Βλάχου, του Μαϊνή από δεξιά, του Μαϊνή κρατάει την μπάλα και Λεμενή θα κάνει το λάθος.
Δεν θα δώσει σωστά την μεταβίβαση στην Τουμαϊνή. Μπράβο Ελένη, μπράβο! Εξουζίδου Μπράβο φίλε! θα κερδίσει το πλάγιο. Πήγαινε! Αγγελίδου θα διώξει. Μπίνε διεκδικεί. Εσείς Ζώζεφη! Πετράκη θα πάρει πολύ ωραία την μπάλα. Πετράκη με την μπάλα στα πόδια. Τορκάς θα κοπεί. Θα την κόψει την τελευταία στιγμή πολύ όμορφα. Και τώρα η Μπίνε. Μπίνε με την Τερζόγλου. Μπίνε. Μπίνε. Θα περάσει η Μπίνε. Ενώ επέστρεψαν οι της Βέρειας. Ντορκάς και Λεμενή. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα των Γρεβενών. Με την καθυστερήσεις παίζουμε στην Βέρεια, ενώ στο έδαφος βλέπω την Φραγκοπούλου των Σιρήνων. Μπάλα κατευθύνεται προς την Κωνσταντινίδου. Κωνσταντινίδου θα μπλοκάρει, θα δώσει στη Μουρατίδου. Μουρατίδου σηκώνει στην Καραλιόλιου, πολύ ωραία θα κατεβάσει Καραλιόλιου. Ψάχνει να βρει την Μπίνε. Θα κερδίσει Μπίνε πολύ ωραία στην Κελεμενή. Κρατάει Κελεμενή, θα κάνει το λάθος. Απίγιο στην Ντορκάς και αυτή στην Βλάχου. Ξανά Ντορκάς. Μπίνε, Βλάχου, πολύ ωραία, θα αλλάξουν την μπάλα. Βλάχου στην Μπίνε. Μπίνε, παίρνει τα βήματα. Μπίνε, θα μπει στην περιοχή. Το χέρι της Μπίνε θα σφυρίξει ο κύριος Ναζίρης. Με το 0-1 και τώρα ο διευθυντής της αναμέτρησης σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Εδώ στη Βέρεια, δύο πρόσωπα στο παιχνίδι για τις ομάδες. Καλύτερη η Βέρεια στο δεύτερο ημίχρονο, καλύτερες οι Σιρήνες στο πρώτο ημίχρονο. Φεύγει με ένα σημαντικό διπλό η ομάδα των Γρεβενών εδώ από την Βέρεια, που έπαιξε πολύ καλά στο δεύτερο ημίχρονο, βγήκε πήρε μέτρα, έκανε τις ευκαιρίες που έκανε.